Γεια σας. Είναι η πρώτη μας επαφή με το νέο site του ΙΔΑΠΗ. Πρόκειται για το site, λοιπόν, ξαναλέω, στο οποίο περνάμε, οι συμβεβλημένοι γιατροί περνάνε τις επισκέψεις τους και τις πράξεις τους, αν έχουν πράξεις, και παρακολουθούν αν έχουν πληρωθεί, αν έχει γίνει εκαθάριση και όλα τα υπόλοιπα τα οποία κάνουμε μέσα από το site αυτό. Βλέπουμε λοιπόν σε πρώτη φάση ότι το site έχει μια διαφορετική εικόνα. Ταιριάζει με την εικόνα την καινούργια των γνωματεύσεων, με την εικόνα την οποία έχουν πλέον τα site του EOP. Πάμε λοιπόν να βρούμε λίγο τα πατήματά μας στο ενέργειες. Θυμάστε το κουμπί ενέργειες που υπήρχε και στο παλιό. Εδώ λοιπόν στο ενέργειες βλέπουμε τις υποβολές μας όπως τις βλέπαμε παλιά. Τα κουμπάκια που μας δίνανε πιο πολλά δεδομένα για τις υποβολές που ήταν αριστερά από κάθε υποβολή τώρα είναι δεξιά. Υπάρχει η στήλη ενέργειες και μπορούμε να πατήσουμε σε μία υποβολή και εδώ βλέπουμε, μπαίνουμε μέσα στην υποβολή και βλέπουμε κάποια στοιχεία, το νούμερό της, το ΔΤ δηλαδή που είναι ο αριθμός υποβολής, βλέπουμε το πλήθος των καταχωρημένων στοιχείων και αν έχουμε κάνει και ολοκλήρωση βλέπουμε και το ποσό. Εδώ βλέπουμε την εμφάνιση αντικών επισκέψεων, δηλαδή μπορούμε να πατήσουμε και να δούμε αναλυτικά τις επισκέψεις μέσα. Από το φορολογικά παραστατικά περνάμε το τιμολόγιο, το νούμερο του τιμολογίου για να μπορέσουμε να κλείσουμε την περίοδο. Με το ολοκλήρωση ολοκληρώνουμε και με το ακύρωση περίοδου υποβολής ακυρώνουμε την περίοδο υποβολής. Παράδειγμα, εδώ που είναι Ευρωπαίοι πολίτες και δεν το χρειαζόμαστε την περίοδο αυτή, πατάμε εδώ και πατάμε ακύρωση. Θέλετε να ακυρωθεί? Θέλουμε. Έτσι λοιπόν καθαρίσαμε μία περίοδο που δεν μας ενδιέφερε. Προχωράμε να δούμε πώς βάζουμε ένα νούμερο τιμολογίου για να κλείσουμε πώς κλείνουμε μια υποβολή. Πάμε λοιπόν, είμαστε στο ενέργειες, πηγαίνουμε στην υποβολή που θέλουμε να κλείσουμε, στην περίπτωση αυτή είναι ο 7ος του 26, πατάμε εδώ στο ενέργειες, στη στήλη ενέργειες και πατάμε φορολογικά παραστατικά. Εισάγουμε λοιπόν την ημερομηνία, εισάγουμε τον αριθμό, εισάγουμε τη σειρά. Πατάμε ενέργειες και ανάκτηση ηλεκτρονικού τιμολογίου. Βρέθηκε λοιπόν το ηλεκτρονικό τιμολόγιο και πατάμε το συν. Πάει από κάτω. Άρα λοιπόν πρώτα στα πεδία από πάνω βάζουμε τα στοιχεία και μετά από κάτω, αφού πατήσουμε ανάκτηση ηλεκτρονικού τιμολογίου ΚΕΔ, το πατάμε και το συν για να πάει από κάτω. Όταν πάει από κάτω πατάμε αποθήκευση και αποθηκεύεται το παραστατικό. Τώρα μπορούμε να ξαναπατήσουμε τις 3 τελίτσες και να πατήσουμε ολοκλήρωση. Ξαναπατάμε τις 3 τελίτσες και πατάμε έλεγχος υποβολής. OK. Πάλι 3 τελίτσες. Ενημέρωση πρόοδου ελέγχου υποβολής. OK. Πάλι 3 τελίτσες. Υποβολή. Και υποβολή και έκδοση αποδεικτικού. Είναι λίγο πιο πολύπλοκο και λίγο πιο περίεργο. Μας φαίνεται λίγο πιο περίεργο πράγματι. Θα το συνηθίσουμε προφανώς. Αλλά είναι η αλήθεια ότι είναι λίγο περίεργο. Αφού τυπώσουμε λοιπόν το αποδεικτικό, στη συνέχεια ξαναπηγαίνουμε στο δαπή ενεκτής, πατάμε πάλι τις 3 τελίτσες και πατάμε πληροφορίες αποστολής κοιτίου, βάζουμε την ημερομηνία, βάζουμε τον αριθμό των κοιτίων και αποθήκευση. Ξαναπατάμε τις 3 τελίτσες, εκτύπωση αυτοκόλλητου κοιτίου και τυπώνουμε και το αυτοκόλλητο κοιτίου. Για να μπορέσουμε να δούμε αν έχουμε πληρωθεί για κάποια υποβολή που έχουμε κάνει, πηγαίνουμε εδώ που είναι σε ένταλμα, πατάμε στην υποβολή του Μαΐου, ας πούμε, πατάμε πάλι τις τελίτσες και εδώ μπορούμε να δούμε το πρωτόκολλο σε μια υποβολή που έχει πάει στον ΕΟΠΗ. Μπορούμε να δούμε
τα λοιπά στοιχεία υποβολών. Πατάμε λοιπόν λοιπά στοιχεία υποβολών και εδώ λοιπόν μπορούμε να δούμε την συνολική εικόνα της υποβολής και μπορούμε να πατήσουμε το πορεία εκαθάρισης και πληρωμής όπως θυμάστε από το προηγούμενο site. Και να δούμε εδώ πέρα ότι υπάρχει το IBAN, άρα έχει γίνει η κατάθεση ή θα γίνει σε λίγες μέρες. Πάρα πολύ σημαντικό ρόλο λοιπόν βλέπουμε ότι παίζουν οι τρεις τελίτσες εδώ δεξιά από κάθε υποβολή. Ενώ παλιά πατάγαμε πάνω στον αριθμό της υποβολής για να δούμε τα στοιχεία αυτά, τώρα πατάμε στις τρεις τελίτσες και εδώ έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Πάμε τώρα να δούμε αν θέλουμε να καταχωρήσουμε μια ιατρική επίσκεψη, όπως την κάναμε στο προηγούμενο site. Στο προηγούμενο site, αν θυμάστε, πηγαίναμε κάτω δεξιά και πατάγαμε ασφαλισμένος σε Έλληνας πολίτης, κάπως έτσι λεγότανε. Πάμε λοιπόν ιατρικές επισκέψεις, ασφαλισμένος σε ελληνικό φορέα, αυτό ήταν η ονομασία, το πατάμε και βλέπετε άνοιξε εδώ το σημείο αυτό που κάποτε καταχωρούσαμε πριν γίνουν τα ραντεβού, καταχωρούσαμε τις επισκέψεις. Τώρα που έχουν γίνει τα ραντεβού των συμβουλημένων ιατρών, οι επισκέψεις καταχωρούνται αυτόματα από τον ΕΟΠΗ. Σε συνεργασία με την ΙΔΙΚΑ, όταν γίνεται ένα ραντεβού, το ραντεβού μπαίνει με τη μία μέσα. Όμως να δούμε λίγο τα πεδία. Εδώ έχουμε την ημερομηνία, την ώρα, ότι είναι εκτελεσμένη, το άμκα του εξεταζομένου, λέω τα υποχρεωτικά πεδία και πατάγαμε στο τέλος αποθήκευση. Πάμε να δούμε και πώς περνάμε πράξεις για όσους έχουν συμβεβλημένους που έχουν πράξεις που περνάνε. Εδώ στα παραπεμπτικά, εκτέλεση ακύρωση ηλεκτρονικού παραπεμπτικού και αντίστοιχα βγαίνουν τα πεδία των πράξεων. Ο αριθμός του παραπεμπτικού, η ώρα εκτέλεσης, αυτά βγαίνουν αυτόματα από κάτω, όσα είναι με γκρι, αυτόματα από το νούμερο του παραπεμπτικού. Εμείς βάζουμε την ώρα εκτέλεσης, δεν βάζουμε ελεγκτές κτλ. Βάζουμε τηλέφωνο αν δεν έχει βγει κάτι και την απόδειξη που έχουμε κόψει, αριθμό, απόδειξη και ημερομηνία. Και στη συνέχεια πατάμε το κουμπάκι εδώ της ανάκτησης για εκτέλεση, αφού βάλουμε το νούμερο, και στη συνέχεια πατάμε και προσθήκη για να προχωρήσει προς τα κάτω και να μπει. Θα το δούμε με κάποιο παράδειγμα. Τώρα όλα τα υπόλοιπα πεδία που υπήρχαν στο μενού υπάρχουν εδώ αριστερά, τα βλέπετε εδώ αριστερά, ως πεδία στο νέο site. Είναι μια αλλαγή που πρέπει να τη συνηθίσουμε και θα το συνηθίσουμε σιγά σιγά όπως και τις προηγούμενες.